Γεια σας φίλοι μου! Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου! Σήμερα θα φτιάξουμε ακόμα μια νηστίσιμη συνταγή και όχι μόνο φυσικά, μπορείτε να τη μαγειρέψετε όποτε θέλετε. Νηστίσιμη πατατόπιτα με φύλλο κρούστας, με έτοιμο φύλλο κρούστας. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι λίγα, τα έχουμε όλοι στο σπίτι μας, μπορούμε να τη φτιάξουμε, δεν έχει πολλά υλικά, είναι οικονομική και φυσικά θα γίνει μια πίτα χορταστική για να χορτάσει όλη την οικογένεια. Θα ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε τη γέμιση πρώτα απ' όλα, να ανοίξουμε το γκαζάκι μας, το έμαθα πια, θα βάλουμε λάδι, σπορέλαιο, για να σοτάρουμε τα λαχανικά μας. Θα τσιγαρίσουμε 2 μεγάλα κρεμμύδια ή 3 μικρά κρεμμύδια ψιλοκομμένα. Θα προσθέσουμε 1 κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη για να βοηθήσουμε στο σοτάρισμα. Θα προσθέσουμε 2 καρότα τριμμένα στο χοντρό τρίφτη. Θα αφήσουμε το κρεμμυδάκι με το καρότο να σοταριστούν και να μαλακώσουν και θα τα κατεβάσουμε από τη φωτιά να κρυώσουν. Είναι έτοιμα. Κλείνουμε τη φωτιά μας. Θα αφήνουμε να κρυώσουν. Αφήνουμε αυτό στην άκρη. Και τώρα μέχρι 2 λεπτάκια να κρυώσει το κρεμμύδι μας. Εμείς εδώ έχουμε 6 πατάτες, τις έχουμε καθαρίσει. Από τη φλούδα τους τις έχουμε πλένει. Τις έχουμε βράσει σε νερό, σε σημείο που να μπορούμε να τις λιώσουμε με αυτό το εργαλείο. Που είναι για την πατάτα. Δεν θέλουμε να γίνει πουρές, να έχει λίγο και μερικά μεγάλα κομματάκια. Μέχρι να κρυώσει και το κρεμμύδι μας, θα αφήσουμε τις πατάτες στην άκρη και θα φέρουμε τα φύλλα κρούστας. Τα έχουμε ξεπαγώσει καλά. Θα φέρουμε ένα ταψάκι. Θα βάλετε κάτω μια λαδόκολλα, αν θέλετε, αλλιώς βάλτε λίγο λαδάκι, αν το ταψάκι σας είναι και αντικολλητικό. Πάμε να συνεχίσουμε τη γέμιση. Θα βάλουμε το μείγμα. Στο μπολ μας. Θα προσθέσουμε αλάτι και πιπέρι. Και θα προσθέσουμε μαϊντανό και άνηθο. Πάω να φέρω από την κατάψυξη για να τα βάλουμε και αυτά. Άνηθο. Όσο θέλετε κατά προτίμηση. Και μαϊντανό. Αν έχετε φρέσκα μυρωδικά, βάλτε φρέσκα μυρωδικά, ακόμα καλύτερα. Δεν έχουμε όμως πάντα μαϊντανό και άνηθο και σέλινο στο σπίτι φρέσκα, γι' αυτό έχουμε και στην κατάψυξη κατεψυγμένο. Ωραία, βάλαμε και μαϊντανό και ανακατεύουμε καλά το μείγμα. Κοιτάξτε τι ωραίο που γίνεται. Ήδη φαίνεται πολύ λαχταριστό και ακόμα δεν το έχουμε προσθέσει στην πίτα μας. Η γέμισή μας είναι έτοιμη. Τώρα μπορούμε να τη βάλουμε στην πίτα και να φτιάξουμε και ό,τι σχήμα θέλουμε. Εγώ θα την κάνω στρογγυλή κανονικά. Θα μπορούσατε να την κάνετε και σαλιγκαράκια, να την κάνετε λωρίδα και να την τυλίξετε και να γίνουν σαλιγκαράκια, όπως θέλετε. Θα χρειαστούμε σε ένα μπολάκι να βάλετε σπορέλαιο για να αλείφουμε τα φύλλα κρούστας μας. Επειδή είναι και νηστίσιμη κιόλας, δεν θα βάλουμε ελαιόλαδο, θα βάλουμε σπορέλαιο. Θα ραντίζουμε λίγο
κάθε ένα φιλαράκι, δεν θα το αλήφετε έτσι με το πινέλο σας. Καλύτερα είναι για να μην πατικωθούν και τα φύλλα, έτσι να το ραντίζετε από πάνω. Θα βάλουμε και λίγο και εδώ στη λαδόκολλα. Ωραία. Θα πάρουμε το φύλλο μας και να σπάσει το φύλλο κρούστας, δεν πειράζει, δεν θα φανεί πουθενά. Τα φύλλα αυτά, επειδή τα ξεπάγωσα γρήγορα, τώρα σπάνε. Κανονικά θέλουν από βραδείς να τα αφήσετε στην κατάψυξη, στο ψυγείο. Την κατάψυξη τα βγάζουμε για να ξεχωρίσουν καλύτερα. Το βάζουμε μέσα στο ταψάκι και βάζουμε λίγο από τη γέμισή μας. Παίρνουμε άλλο φύλλο, το ραντίζουμε και το βάζουμε και αυτό στο ταψάκι μας. Παίρνουμε λίγη από τη γέμιση και βάζουμε εδώ και εκεί. Η γέμιση μυρίζει πολύ ωραία και ο άνηθος μυρίζει πολύ ωραία και ο μαϊντανός. Τα μυρωδικά χρειάζονται για να μην είναι μόνο σκέτη, πατάτα και κρεμμυδάκι και καρότο. Κάνουμε την ίδια διαδικασία με όλα τα φύλλα. Όση ώρα κάνουμε την πίτα μας, θα ανάψουμε το φούρνο να προθερμανθεί στους 190 βαθμούς περίπου, θα ψήσουμε πάνω κάτω όλος ο φούρνος για 50 λεπτάκια. Τώρα από πάνω δεν μπορούμε να βάλουμε ούτε γάλα ούτε αυγό, επειδή είναι νηστίσιμη. Θα βάλουμε το υπόλοιπο λάδι που περισσεύει. Βάλτε αρκετό για να ψηθεί κιόλας. Θα ρίξουμε λίγο νεράκι, έτσι με το χεράκι σας λίγο, πάνω από τα φύλλα. Και θα κόψουμε όχι βαθιά μέχρι κάτω, όχι και το τελευταίο φύλλο μου το κόψετε, λίγο επιφανειακά εδώ. Απλά να δείξουμε πώς θα είναι κομμένη μετά. Και από πάνω θα βάλουμε λίγο σουσάμι. Προαιρετικά αν θέλετε. Εγώ θα βάλω και λευκό σουσάμι και μαύρο. Και λίγο μαύρο. Το μαύρο σουσάμι, αν βάλετε αρκετή ποσότητα, αρχίζει και πικρίζει, απλά να το γνωρίζετε. Η πατατόπιτά μας είναι έτοιμη. Κοιτάξτε πως έχει γίνει. Είναι έτοιμη να ψηθεί στους 190 βαθμούς για 50 περίπου λεπτάκια. Θα την προσέχετε να μην σας καεί. Πάμε να την ψήσουμε. Η νηστίσιμη πατατόπιτά μας έχει ψηθεί και κοιτάξτε να δείτε πώς έχει γίνει. Θεϊκή! Αυτό είναι το αποτέλεσμα της πατατόπιτας. Έχει γίνει πάρα πολύ τραγανή, μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Το κρεμμυδάκι, η πατάτα, άνηθος, μαϊντανός, όλα παντρεύτηκαν και γίνανε τέλεια. Θα τη δοκιμάσουμε, να δούμε τι κάναμε. Να δείτε κι εσείς πόσο τραγανή έχει γίνει. Πω, κοιτάξτε παιδιά. Κοιτάξτε. Φοβερή. Για να τη βγάλω από το μαχαίρι. Μη κοπώ κιόλας. Λοιπόν, για να τη δοκιμάσουμε. Καίει κιόλας. Πολύ γευστική. Πάρα πολύ γευστική. Μπράβο. Πολύ νόστιμη. Μέσα η γέμιση είναι πάρα πολύ ωραία. Η πατάτα μαζί με τα μυρωδικά
δίνουν πάρα πολύ ωραία γεύση. Και έτσι με το φύλλο κρούστας δεν ζοριστήκαμε και καθόλου. Φτιάξαμε στη στιγμή μια ανιαισθήσιμη πατατόπιτα για όλη την οικογένεια, για να χορτάσουν τις μέρες της νηστείας. Και όχι μόνο, πάντα λέω, γιατί δεν είναι μόνο για την νηστεία, αυτή είναι μια χορτοφαγική συνταγή, ειδικά για αυτούς που είναι vegan, vegetarian, δεν ξέρω και εγώ τι, είναι πάρα πολύ καλή να τη φτιάξετε. Να μου πείτε τα σχόλιά σας, να μου τα γράψετε κάτω από το βιντεάκι στην περιγραφή, που έχω και το mail μου, να μου στείλετε και φωτογραφίες, δεν μου στέλνετε, θέλω να μου στείλετε φωτογραφίες, θέλω να δω αν φτιάχνετε τις συνταγές μου. Αυτή ήταν η συνταγή μου, εύχομαι να σας άρεσε, να κάνετε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι μου όσοι δεν έχετε κάνει, για να παρακολουθείτε τα βίντεό μου, να πατήσετε και το κουδουνάκι, να είσαστε καλά, να περνάτε καλά, να μαγειρεύετε συνέχεια για σας και για τους αγαπημένους σας ανθρώπους. Γεια σας φίλοι μου, γεια σας, να είστε καλά!